Τα πιο πολλά είναι έτσι. Οβάλ. Είναι και κάποια που μπορεί να είναι έτσι. Λακέ. Προσέξτε τώρα, επάνω έχουν κάποιες ζωγραφιές που ακριβώς μπαίνουνε. Αυτά είναι το ενήλικα. Λοιπόν, μας δείχνει ότι αυτό εδώ μπαίνει εδώ πέρα. Αυτό μπαίνει εδώ, γιατί δεν θυμάμαι πώς μπαίνουν. Προσέξτε, αν αυτή τη διασύνη θα βάλουμε λάθος τα ηλεκτρόδια, τι είναι ο λάθος? Αυτό που μπαίνει εδώ και εδώ δεν υπάρχει θέμα. Και τα δύο είναι ίδια τα ηλεκτρόδια, η ίδια δουλειά κάνουν. Απλά έχουν τις ζωγραφιές πάνω για να μας υπενθυμίζουν την τοποθέτηση σωστή. Να τα δούμε λίγο, κύριε. Και Ναι, εννοείται. Αν μπουν από αριστερά προς δεξιά. Έλα εδώ λίγο. Έλα. Δίνει αντίστοιχο λίγο έτσι να το πρόσεχε τώρα. κρατήσετε να τα Στα δούμε. καινούργια μοντέλα δεν έχει τόσο μεγάλο θέμα. Στα παλιά δίνει αντίστοιχο πληκότητα, κάνει ζημιά. Πρέπει να μπει ένα εδώ πέρα και ένα εδώ. Προσέξτε λίγο. Είπα κάτι σήμερα στον κύριο Γιώργο. Εδώ, λοιπόν. Όλα καλά, ωραία, έτσι. Έχετε ένα εργαλείο. Ενεργοποιήθηκε. Παραμείνετε ήρεμοι. Ακολουθήστε τις οδηγίες. Από ό,τι βλέπετε μας δίνει οδηγίες. Ρούχα από το φόρακα του ασθενή. Όταν μου το φέρανε σήμερα, εγώ τον έλεξα να δω αν όλα εντάξει. Και είδα κάτι που δεν μου άρεσε. Ενεργοποιήθηκε. Ενώ ήρθε μέσα στη τσαντούλα μια χαρά, ενώ ήρθε εδώ μέσα μια χαρά, που βαλάμε, προστατεύει κιόλας. Τι δεν έχει ρε Γιώργο? Δεν έχει Εκεί, ξηρεφάκι. πού είναι ο φίλος μου? Εάν χρειαστεί εγώ να κάνω απεινίδωση εδώ στο παλικάρι μας, θα έχω θέμα. Θα πρέπει τι είπαμε να είναι καθαρό το στήθος. Όχι μόνο πουρούχα. Θα πρέπει να είναι από τρίχες. Δεν κολλάει το ηλεκτρόδιο, δεν θα έχω στη απεινίδωση. Γι' αυτό μέσα στους απεινιδωτές πάντα πρέπει να έχουμε πρώτον ένα ψαλίδι ατραυματικό που είναι μπροστά, όχι μητερό, με στραβές μύτες, με κιλό, για να ασκήσουμε τα ρούχα. Δεύτερον, ξηραφάκι για να ξηρίσουμε τις τρίχες, να κάνει στεγωγημότητα. Τέταρτον, πετσετούλα για να σκουπίσουμε τις τρίχες ή τα νερά τα οποία τον έχουν βγάλει τη θάλασσα. Και πέμπτον, μάσκα εμφύσης. Έχω το εργαλείο, έχω όλα τα αξισουάρ και δεν έχω μάσκα εμφύσης. Αυτά τα 5 υλικά, τα παρελκόμενα, πρέπει η κυρία Τσαπρινή να μπουν χθες. Εντάξει, οπότε Δευτέρα εγώ θα σας αφήσω κάποιες μάσκες εδώ που έχω. Τα υπόλοιπα, το δούμε. Ώσπου να γίνουν όλα αυτά ο χρόνος. Αυτό θέλω να πω, αυτό θα έλεγα τώρα. Λοιπόν, οι χρόνοι που έχουμε, ακούστε χρόνους. Με το που καταρρεύσει, έχουμε μόνο 4 λεπτά το πολύ. Κάθε λεπτό που χάνετε είναι ένα 10% χαμένη επιβίωση. Γι' αυτό λέμε άμεση αναγνώριση, αξιολόγηση και ιεράρχηση. Τι σημαίνει αυτό? Άμεσα, γρήγορα, καθόμαστε κάτω, ελέγχουμε αναπνοή, δεν έχει αναπνοή, ξεκινάμε κάρπα. Η κάρπα γίνεται με ανοιχτή ακρόαση. Έχω δει περιστατικά, αυτό που έκανε ο Στήρης στην αρχή, λέει το έκανα για εδώ. Ναι, προσπάθησε να το κάνει γιατί σημαίνει μετά έμφυτο. Πάντα ανοιχτή ακρόαση και ξεκινάμε κάρπα. Μετά τα 4 λεπτά, εάν το συνεφέρουμε, μπορεί να έχει κεφαλικές ή κινητικές δυστηρικές. Μετά τα 7, μπορεί να μην και φυτό. Μετά τα 10 λεπτά, έχει το θάνατος. Αυτά στο περίπου όλα, έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε κάρπα. Για πάμε λίγο Σπύρο. Εφόσον κάνω κάρπα εγώ, μου λέω άρχισε λίγο να απεινιδωθεί. Ο απεινιδωτής μπαίνει πάντα από την πλευρά του χειριστή, του παρόχου. Τον ανοίγουμε πρώτα για να